Τα αποσιωπητικά κρύβουν όσα ποτέ δεν λέγονται. Όλες τις λέξεις που διστάζεις να εκφράσεις, αλλά περιμένεις ότι θα τις καταλάβουν. Με αυτά αντικαθιστούμε καμιά φορά λέξεις και φράσεις που αν λέγονταν θα άλλαζαν πολλά. Σε αυτές τις τελείες κοιμούνται οι κραυγές και οι ψίθυροι που δεν βρίσκουν φωνή να βγουν. Η τρίτη μου έκθεση φτιάχτηκε με όσα δεν χωράνε σε λέξεις. Ένα κομμάτι από την πραγματικότητά μου, ντυμένο με αλληγορία. Το να ανοίξω αυτό το παράθυρο στην ψυχή μου έμοιαζε αδύνατο. Πώς να φτιάξεις κάτι ανύπαρκτο και πώς να ανοίξεις τα σπλάχνα σου και να προδώσεις αυτά που σου συμβαίνουν και αυτά που νιώθεις. Η τέχνη κάθε είδους απαιτεί έκθεση και πρέπει να είσαι έτοιμος να ξεγυμνώσεις τον εαυτό σου. Και κάνεις τέχνη επειδή θέλεις να μοιραστείς αυτά που έχεις μέσα σου. Αλλά εγώ δεν ήθελα να προδώσω ακριβώς όλη την αλήθεια μου. Μόνο αλληγορικά θα μπορούσα να ξεκινήσω ένα τέτοιο ταξίδι. Με την ασφάλεια της και καλυμμένης ερμηνείας, όπως έκανα μέχρι τώρα με τις λέξεις μου. Γιατί πάντα εκφραζόμουν, αλλά πάντα ήθελα να εκφράζομαι ποιητικά και αλληγορικά. Γι' αυτό και τώρα ήθελα να βρω αυτή τη λεπτή γραμμή ανάμεσα στο να εκτεθώ, αλλά όχι να μιλήσω εντελώς κυριολεκτικά για το τι εννοώ. Ήθελα να αποδώσω μόνο την αίσθηση και το απόσταγμα μιας στιγμής ή ενός συναισθήματος και να αφήσω να εννοείται κάτι που ο καθένας θα το καταλάβαινε μέσα από τη δική του οπτική. Ήταν ένα ρίσκο να παρουσιάσω κάτι έξω από όσα έφτιαχνα ως τώρα και έξω από όσα οι άλλοι είχαν συνηθίσει να βλέπουν από μένα. Και το ρίσκο δεν ήταν μόνο αν θα αρέσουν ή δεν θα αρέσουν, αλλά κατά πόσο θα καταλάβαιναν αυτόν τον νέο εαυτό που ήθελα να συστήσω. Οπότε κάθε εικόνα αυτής της έκθεσης είχε αυτό το ερωτηματικό για το αν τα κατάφερα ή όχι. Και ακόμα θυμάμαι εκείνο το φόβο της πρώτης μέρας για το αν θα με καταλάβαιναν. Όμως το ποτάμι είχε φύγει από μένα και άνοιγε πια στους επισκέπτες του κόσμου μου. Ζηλεύεις να χτίσεις την τέχνη σου πάνω σε κάτι που είδες, αλλά το να δημιουργείς κάτι ανύπαρκτο και να γεννάς τα δικά σου καλλιτεχνικά παιδιά είναι ασύγκριτο. Και πιστεύω ότι αυτή είναι η αληθινή εξέλιξη ενός καλλιτέχνη. Η δημιουργία του δικού του κόσμου. Και σε αυτό που άφηνα να εννοηθεί, κρυβόταν αυτό που δεν έλεγα. Είναι κάτι που συμβαίνει και στη ζωή. Το να αφήνουμε τόσα και τόσα να εννοούνται και να υπονοούνται, βάζοντας αποσιωπητικά ακόμα και στις πράξεις μας. Δηλαδή να μην λέμε αυτό που θέλουμε να πούμε και να περιμένουμε ότι ο άλλος θα καταλάβει
αλλά ο άλλος μπορεί και να μην καταλάβει. Ή μπορεί να ξέρει, που μάλλον ξέρει, αλλά να θέλει να το ακούσει από μας. Γιατί στην τέχνη είναι ωραίο να μαντεύεις, αλλά στη ζωή, αν δεν εκφράσεις αυτό που πραγματικά θες να πεις, τότε τι μένει να εκφράσεις? Είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι, να κοιτάζω αυτά που πρέπει να διαβάσω πίσω από το προφανές. Αλλά με τα χρόνια συνειδητοποίησα ότι στις μεγάλες στιγμές της ζωής πρέπει να εκφραζόμαστε με κυριολεξία, χωρίς φόβο, χωρίς κρυμμένα νοήματα και υποθέσεις, χωρίς αποσιωπητικά. Είναι μαγική αυτή η ποιητικότητα στη ζωή για όσους ξέρουν να τη διαβάζουν, αλλά νομίζω ότι στις μεγάλες και καθοριστικές στιγμές μας πρέπει να εκφραζόμαστε με το θάρρος της τελείας και του θαυμαστικού και όχι με το δισταγμό των αποσιωπητικών. Η ουσία στη ζωή είναι η ψυχή.